Σαβεύσκι έξω την περιοχή, βγάζει τη σέντρα, εκεί που είναι ο Σαβίδης, με δύναμη το σούτ του Σαβίδη, out. Σαβεύσκι έξω την περιοχή, προσπαθεί και περνάει ωραία ο Σαβεύσκι για τον Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου ανοίγει για τον Σαβίδη, σουτάρει ο Σαβίδης, πλασάρει και είναι το 1-0. Να λοιπόν το 1-0 για την ΑΕΚ στο 15ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Μετά από συνδυασμό σχεδόν όλης της επιθετικής γραμμής, η μπάλα έφτασε στον Σαβίδη που πλάσαρε και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Μιχαήλοφ. Πάντα Παπαϊωάννου έξω από την περιοχή. Να δούμε τι θα κάνει, δίνει στον Δημητριάδη, πίσω πάλι στον Σαμπανάτζοβιτς. Αλεξανδρής, το τακουνάκι είναι σε θέση offside, δεν υπάρχει offside. Πλασάρει ο Σαμπανάτζοβιτς και είναι out. Σε επικίνδυνη θέση ο Κάβουρας έξω την περιοχή. Προσπαθεί να βρει το Βελέτζα, τον Βρίνσκι. Σουτάρει ο Βελέτζας, δοκάρει και out. Η πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα 8 λεπτά πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Ρέφικ Σαμπανάτζοβιτς με τον Παπαδάκη. Προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Σαμπανάτζοβιτς γυρίζει. Δεν μπορεί εκεί να δούμε τελικά τι γίνεται. Το σούτ από τον Αλεξανδρή. Μόνος του Δημητριάδης. Προλαβαίνει και διώχνει σε κόρνερ ο Θεόφιλος Καρασαβίδης. Δημητριάδης με τοπικά. Προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Ανοίγει με δύναμη το σούτ του Αλεξανδρής. Δοκάρι. Να η μεγάλη ευκαιρία με το δεξί σούτ του Αλεξανδρή. Πρόβλημα, ο τερματοφύλακας βλέπετε πως περπατάει. Δεν μπορεί να κάνει αλλαγή ο Απόλλωνας γιατί έχει κάνει ήδη τις δύο αλλαγές ενώ μένουν ακόμα 20 λεπτά αγώνα. Σαμπανάτζοβιτς θα κερδίσει από το Ρούσο. Βάζει πολύ ωραία το σώμα του Ιουγκοσλάβος και πετάει για τον Σαβίδη στην περιοχή. Κρατάει ο Σαβίδης την μπάλα. Κάνει τη σέντρα, περνάει. Να ο Δημητριάδης και 2-0. 3 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα, ο Σαβίδης έκανε τη σέντρα ωραία και ο Δημητριάδης απλά με το αριστερό έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα του Μιχαήλοφ που τα τελευταία 20 λεπτά δύσκολα μπορεί και να περπατήσει.